Κατοστάρι ύπτιο των ανδρών, ο Άρης Γρηγοριάδης, ο οποίος είναι εδώ αλλά δεν κολυμπάει στο κατοστάρι ύπτιο. Παναγιώτης Καράς στο 2, στο 3 ο Αργύρης Τηλιγάδας, ο Νίκος Σοφιανίδης στο 4. Τηλιγάδας και Σοφιανίδης είναι αθλητές από την Αλεξανδρούπολη. Ο Χάρης Καρακάιδος του Ολυμπιακού στο 5. Στο 6 ο Απόστολος Χρήστου. Εδώ πέρα μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο ταλέντο. Ήδη έχει πιάσει το όριο για το Ντουμπάι, το παγκόσμιο εφήβων, και το Πόσναν, αθλητής του Γυμναστικού Συλλόγου Περιστερίου, μαθητής του Γιάννη Ορφανίδη. Ο Μιχάλης Κοντιζάς του Εθνικού στο 7, στο 8 ο Νίκος Γιαννόπουλος και στο 9 ο Ηλίας Θεοδωρίδης. Για να δούμε το Χρήστου. Πολλοί τολμούν να πούν μεγάλη κουβέντα βέβαια και πολύ πρώιμη, ότι έχουμε να κάνουμε με το διάδοχο του Άρη Γρηγοριάδη. Τουλάχιστον στο σωματότυπο και στο στυλ της κολύμβησης έχει πολλά κοινά με τον Άρη. Βεβαίως μέχρι να φτάσει να πλησιάσει τον Άρη Γρηγοριάδη, τον πολύ μεγάλο Έλληνα κολυμβητή, έχει πολύ δρόμο ακόμη. Θα δούμε. Ο Απόστολος Χρήστου κολυμπάει στο 6. Θα χάσει σε αυτή την κούρσα. Θα χάσει στο 5 από τον αθλητή του Ολυμπιακού, τον Καρακαϊδό. Εδώ ο νικητής αυτής της κούρσας. Ενώ ο Χρήστου επιβεβαιώνει το όριο για το Ντουμπάι και το Πόσναν. Πολύ σημαντικό και νομίζω ότι όταν θα είναι και ο Άρης στην κούρσα θα είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Ο Χρήστου έκανε 56-73, 56-62 ο χρόνος για τον νικητή αυτού του τελικού στα 100 ύπτιο των ανδρών, τον Χάρη Καρακαϊδό. Είχαμε αρκετούς έφηβους σε αυτή την κούρσα και πολύ σημαντικό πάλι να μιλάμε για παιδιά κάτω από τον 16-17 χρονών εκεί. Στην τρίτη θέση σε αυτό το τελικό ο Μιχάλης Κοντιζάς, και αυτός κολύμπησε κάτω από 58 δευτερόλεπτα, 57-24 συγκεκριμένα. Αυτός είναι ένας καλός αθλητής. Οι δύο πρώτοι κάτω από τα 57, 56-62 και 56-73, Καρακαϊδός και Χρήστου. Ο 2-3 είναι έφηβοι, που σημαίνει γύρω στα 17-16 χρονών, που είναι πολύ σημαντικό αυτό.